Όσο αφορά το σημερινό παιχνίδι, νομίζω πως ευτυχήσαμε στις πρώτες φάσεις που κάναμε στο πρώτο ημίχρονο να πετύχουμε γκολ. Αυτό μας διευκόλυνε πολύ περισσότερο, ώστε να παίξουμε και ένα πάρα πολύ όμορφο ποδόσφαιρο, να το ευχαριστηθεί ο κόσμος, αλλά να το ευχαριστηθούμε και εμείς. Σας είπα, κάνουμε μια προσπάθεια των τελευταίες 40 μέρες. Προσπαθούμε βήμα-βήμα να βελτιώσουμε την ομάδα, που είναι πλέον, νομίζω, ορατό. Αυτό απλώς ήταν ένα παιχνίδι για μας, όπως όλα τα άλλα. Τελείωσε. Υπάρχει ικανοποίηση ότι για άλλο ένα παιχνίδι συνεχόμενο υπάρχει 7η συνεχόμενη νίκη. Δεν δεχτήκαμε τέρμα. Εκεί πάνω προσπαθούμε να χτίσουμε μια ομάδα με αξιοπρέπεια, μια ομάδα δυνατή, μια ομάδα με στέρεες βάσεις. Τελείωσε αυτό το παιχνίδι. Εμείς κοιτάζουμε τώρα το επόμενο μας παιχνίδι που έχουμε μετά τις γιορτές των Χριστουγέννων, την Τετάρτη, μέσα στην ΑΕΛ, με σοβαρότητα όπως όλα τα παιχνίδια. Μια και υπάρχουν και Άγιες αυτές τις μέρες, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο υγεία, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και ιδιαίτερα στον κόσμο εδώ της πόλης, της Ξάνθης και τους φιλάθλους μας, να τους ευχηθώ να περάσουν οικογενειακά όμορφες στιγμές και καλά Χριστούγεννα.